αυτές που χτίζουμε τώρα. Κυρία Ροδούλα. Ναι. Πρώτη εβδομάδα για την Ελεάνα. Δεν μας τίποτε να δούμε. Να πω μάνα μου. Σε μας μια ευχή. Ναι. Χρόνια πολλά και ευτυχισμένος και ξεκινημένος με δύο χρόνος. Μάλιστα. 50 να ξακόμουν. Κόντρες. Ένα σου κανέναν έσω, ένα σου κανέναν έσω. Υπάρχει σου. Όχι έτσι. Δεν με τα πιάνεις. Αν δεν έχει κανένα στο... Έλα έτσι. Σαν φίαση μπορώ. Φίαση, είναι αλήθεια, φίαση με τώρα. Πού είναι ο λαυτόχινο... Όχι, με τη μοτόρα που... Γκρέκ. Ναι. Πάμε στο μια ευχή. Το 2003 να δώσει υγεία και χαρά. Είναι πολύ θέλεις. Να πω τα υγεία. Και να με παστίνει. Και τι ήταν τούτο. Θα σε δω και το 2003, μα προσέχεσαι να... Εγώ να τριανταρίσουμε. Είσαι καλός, είσαι καλός. Θα πιάσεις τσιλιές σου. Πού θέλω να πάρεις. Και βασιλοπίτα σου. Ψω το φως να δούμε. Από κοντά μου πρέπει να πιάσεις. Καλά, εγώ πιάνω. Για μας να δούμε. Τι να σου πω, μάνα μου. Κάνεις διαφήμιση στο σαλόνι σου και τις καμάρες σου. Ναι, μπορεί να τις πιο κοντά. Σιγά σιγά. Ακούμε. Αυτά. Είσαι τι. Κουτούλησες. Να μου κάνεις. Γύρισε πάσε. Γύρισα σε δούμε. Έστε και αυτό με γέλιο. Δεν πειράζει. Θυμάσαι που αντρέπε σου. Το προπάμε από εκεί. Μα το δέντρο σου είναι καμνή. Να μου κάνεις. Μπορεί να έρθει τίποτε. Ένα αρχείο δεν θέλω να έρθει με ένα αρχείο. Ξέρεις να το καμνείς να έρχεται κοντά και μακριά. Που πάνω, θυμάσαι. Θυμάσαι να κάνεις που πάνω. Πιάσ' τα σπίτια σου να πιάνεις τα. Yes. Και τα ταβάνια σου. Το 2002 που γίνεται τούτη δουλειά όλη. Θυμάσαι τέλος ήταν πέρσι. Πέρσι δεν κοιμάστε τα μέσα. Ναι, δεν μπορούσα να πιάσω. Το μπάνιο είναι ανοιχτό μπότσι. Να βάλουμε πόρτα και θα φαίνεται. Σιγά σιγά. Πρέπει να πέσεις σου κάτω τώρα. Δεν θέλω που πάω τώρα. Στις καμάρες σου. Το μπάνιο είναι ανοιχτό, κλείστε το μπάνιο, ξανά. Εντάξει, και στα ούλα ρεσίχασε. Φάω τέλεια κοντά. Φύγε από μπροστά μου. Φύγε από μπροστά μου, σε πιάω πολλά κοντά. Ναι. Άρα, να κάνουμε και το βιόκα σου και την κόρη σου. Δείξαμε να κοντή βασιλόπιτα. Να κάνω. Δείξαμε την ακόντη βασιλόπιτα. Πάνω. Αφού δείξες την πριν. Καλά, δεν πελάτες που κάνουμε τώρα. Κλείστε. Ακούετε πάλι που τα με. Χρυσάτη. Κόρη. Καίνεσαι η κάμερα. Κάμω την καναγιά σου. Καμελιά σου Χρυστάλλα. Καεί. Καμελιά σου είναι να μας πάρουν σε Αυστραλία.
διαγωνισμό Τζιλιάς. Γύρω από κομμουνό. Κι αν είσαι τώρα. Ναι. Ευχόμαστε. Και τούτος ο αρφός μου. Τούτον είναι το δεύτερο. Τούτος ο καμός μου. Ακούω είναι Τζιλιό. Τούτες είναι οι μπάλες μου, μέσα στα κρυσταλλιά. Βάλε το ημερομηνία. Δείχνει ημερομηνία τώρα. Να σου δω, να που γίνει. Δείχνει. Δεν ξέρω. Δεν θέλω από κοντά. Να σώνεις τι. Να σε λόξιστο. Εσύ σώνεις με, όχι εγώ σώνεις. Σε πάρω εγώ, καλή Άτε. Πετάχτου. Αχ, μέση μου. Κάνε κάμερα να εσπόσω είναι η μάνα σου. Όχι. Κάνε να εσπόσω. Κάνει. Έλα, δεις που σε σώνεσαι. Πού με σώνεσαι, και σε πατά. Ποιο πάσας. Έλα, δεις. Ούτε με σώνεσαι. Έσωσε. Κάτσε καθόλου. Δεν έχει κάμερα, είναι μπροστά σαν γέλο. Αμά, ο κύριος με πιάσε από στο γάμο σου. Τι νύχτα μόνο. Τι να σα βάλε. Αγγλίζα να σου λέει. Ψηλά στο κότσο μου. Δεν έχει μεγάλη. Μόνο όμως τέτοια. Εγώ με τσάκεν. Πόσο με τσά. Αχ, πώς τα έκανε γελό. Το μαντράκι μου, ρε. Αυτό είναι το δεντράκι μου. Πιστεύω ότι η κατάσταση έφτασε σε αυτό το σημείο ακριβώς και κάποιοι... Μας πετσάσεις τώρα, απειλάς μας. Για να φύγουμε με τσίπρο για λουρίτο. Κάνει κλείσε τι. Ημερομηνία, όχι, περίμενε. Μετά το τραγούδι, τι θα έχουμε. Αν ορισμένοι θέλουν να χορέψουν λίγο στους ρυθμούς της μουσικής, χώρος υπάρχει αρκετός, μπορείτε να το κάνετε. Φυσικά μετά γύρω στο μεσάνυχτα, όταν θα φύγει από εδώ, θα δούμε την έκπληξη. Ναι. Κάμε τα γεια. Άθη, πού είσαι. Δεν θέλω σας. Μάνα μου τα ρε, τα φιλοκουτούνια. Εντάξει. Σωστά. Άντε, κάνεις και πάνω. Κάνε το θέλεις. Τον κύριο Δήμαρχο περιμένουμε, κανέναν άλλο. Άλλος ένας χρόνος έφυγε.
Ναι. Σαν τα πέρα σημαίνει ώρα, ναι. Τέλειωσε, Παναγιώτη. Πέρασε. Το Δημοτικό Συμβούλιο να μπει στην εξέδρα, παρακαλώ. Ο καινούριος χρόνος, τι λέτε, άλλαξε ή δεν άλλαξε? Από την γαλλικά σημαίνει ξεκίνησε. Πού είναι η πάση? Και να τα βλέπετε. Ελάτε πιο εδώ να τα βλέπετε όσο δεν τα βλέπετε, γιατί είναι έτσι λίγο πίσω από τη συνεργατική. Δεν κατάλαβα πως άλλαξε ένα χρόνο, άλλη χρονιά. Τι ζεις, χρονιά. Το μεγάλο μου είναι το μεγάλο. Λόγω του ότι σβήσαν τα ρεύματά μας, εμείς δεν το είχαμε υπόψη και αποσυναρμολογηθήκαμε μουσικά, οπότε θέλαμε 1-2 λεπτά να τα πούμε. Και προχωρούμε. Αυτό μας τραγουδήσα με το... Αρχή μήνα κι αρχή χρόνια, ψήλι μου δέντρο λιβάνια, κι αρχή καλός μας χρόνος, εκκλησιά μετάγει ο χρόνος, αρχή που φυγεί ο Χριστός, Άγιος και πνευματικός, στην γη να περπατήσει και να μας καλοκρατήσει. Άγιος Βασίλης έρχεται και δεν μας καταδέχεται. Από την Κεσαρία συσσαρμόζησα Κυρία, βαστά εικόνα και χαρτί, ζαχαροκάδιο σημάδι, χαρτί και καλαμάρι, δες και με το παλικάρι. Εκκλησιά μετάγει ο θρόνος, αρχή που βγήκε ο Χριστός, Αγίος και πνευματικός, στη γη να περπατήσει και να μας καλοκαρδίσει, και να μας καλοκαρδίσει. Χρόνια πολλά σε όλους ευχόμαστε και ό,τι υποθείτε να έχετε. Better than cry, better than fall and turning you white.
κομμάτι τους να το τρώνε. Όχι απλώς να σκάβουν για το κέρμα. Συμφωνούμε? Ο Άγιος ήρθε να φέρει τα δώρα του. Ακόμη? Τώρα ενώ ήσασταν εδώ μπορεί να πάω στο σπίτι σας. Αφήσετε το γάλα στο τραπέζι. Όχι, τι θα πει. Νερό. Και ενώ ο κύριος Δήμαρχος κόβει την Βασιλόπιτσα, θα ήθελα να ευχαριστήσουμε την Πολιτιστική Επιτροπή Δήμου Αθιέλου. Καλό θα ήταν να ευχαριστήσουμε και όλους όσους μας πρόσφεραν. Θα ευχαριστήσουμε πρώτα απ' όλα τα ζαχαροπλαστεία Ζορπά για τις Βασιλόπιτσες. Ευχαριστούμε τον Ιωάννη Ζορπάν και Ι, τον Κύπρο Ζορπάν και Ι, για τους ξηρούς καρπούς. Ευχαριστούμε τον κύριο Μοιραχλέους. Ευχαριστούμε επίσης το Λαϊκό Μαθηκοπτήριο, την ΛΕΕΛ και την ΚΕΟ. Πιάνω, πιάνω. Αυτή χαμήλω στην τηλεόραση. Οπα. Τι είναι από εκεί. Να μην έχεις τόσο Ελλήνου πας todo κοσέλιο. Μπορεί να είναι λίγο σεσούλινες, σου τσίνω και ο καθένας. Ναι, και ο καθένας τώρα το πάνω. Πετάντος, παιδιού. Το Βασίλη. Του παπά, της μάμας. Του Στέγγιου, του Χρήστου, της Αστής και όλα του Σούλου. Άθη, να μας πιάσεις λίγο. Άθη, να μας πιάσεις λίγο. Όπως κάνει. Ξέρεις, ναι. Ξέρεις να βγάλεις. Ναι. Κάτι, εντάξει. Δεν το κάνεις πολλά. Σου λέει μου φέρει χάρη στο μαντήλα. Ποιο είναι το σελήνη? Το είναι της μαμάς. Ένα της μαμάς. Ένας του Στέγνιου. Εμπάνω μου. Εμπάνω μου, Σελήνη. Όχι, ακόμα είναι παρακολουθήσει. Ναι, κομμόδικamente. Άντε, πέτε καλή χρονιά. Σου λεύρος τίποτε.
Σου λέει βρες τίποτε. Και τότε μέσα στην επαγγελμένη κύκλο θα μπορέσουν να πούν και όλες μας και την χαρά μας και την Σου λέει ψόχος δάμε. Όχι. Ψόχος δάμε γιατί μπορεί να φαίνεται. Για να με φαίνεται. Αντρέα μου, να πάει έξω, εντάξει, να πάω να το Δεν βρει κανένας. Δεν βρει κανένας. Σου λέει κλείσιμο. Σου λέει, δεν βρες τίποτε. Πόσο χρόνο γίνεσαι φέτος ρε. Δεν κρίσιμα, να πάμε έξω. Εφίλησες τη μάνα σου. Πάμε έξω. Μια πολλά και υγεία, ο στρατιώτης. Καλές σπουδές. Κι αν είμαστε, κι αν είμαστε σου. Αν πώς και πιάνει ίσο πάνω. Έτσι. Μπορείς. Άρα πολλά. Και φέτος με καμιά νυφούα πάλι. Κάθε χρόνο βάρω στην τρευκή, μα... Φέτος σου είδαμε. Νυφούαν είπα. Μακάρι. Του χρόνου, σε 2 χρόνια, 3, γερός του. παιδιά! Όχι, δεν πιέται. Πολλά και καλά ρε Χρήστο. Γευλάς. Αλήθεια. Εδάκο. Μαμά, πέρα ευχής. Καλή σχολική χρονιά σε όλους, καλή στρατιώτη. Μακάρι μπράβο. Βαγγέλε, μακάρι μπράβο. Τότε επιθυμείτε να περάσει. Μιχάλη. Τζίλιαν Μπον! Έκαμε εκεί σας. Δημήτρη, συγχαρητήρια για το που επέρασες Κύπρο, υπολογιστές και που γίνηκες και δέα. Μακάρι να... Κύριος Παναγιώτης Τσαΐν. Υγεία και ελευθερία. Ελευθερία. Πάνε στα με τον Μπόσ. Πάνε στα με τον να το ορκίστα. Πάνε μου γελά. Του μου γελά. Δεν πιάνω τώρα. Δεν πιάνω. Έλα ρε φίλοι, να μου δεν θέλω για εισπίες! Μολάσιο. Για είτε ώρα μιλούμε. Καλά πάμε, α. Καλά πάμε, α. Καλά. Καλά. Andiamo allora. Te la lavoro. Vangele. Magari. Che vuole la medicina? Guarda, sulli help così. Ah,
Θέλεις να κουρεί να είσαι τέλειος. Ενώ σας παραμέσω, πιλότικα πυλώνονται αεροπλάνα για 24 ώρες τη Δευτέρα. Εξωπλενών η διεύθυνση προειδοποιεί με σοβαρά αντίμετρα. Για να μην μάθετε πώς εξασφαλίσει την πραγματική χρήση ναρκωτικών. Συλλάβουν καμερά την ανακάλυψη ενός κιλού μαριχουάνας. Η αστυνομία μιλά για σπήρα. Λες την εξάρα αυτή στη λίστα. Πρέπει να είναι αυτό. Η ανεργή διαμάχη για τα αίτια του θανάτου της Τεράπηλο. Άντε, τραβήστε να κουράγετε να σπίσουμε λίγο. Αντρέα, πρόσεχε, κάμε λίγο με το εκεί. Κι Άννια. Έλα, σπίσουμε την τούρτα, έτσι είναι. Άντε, άντε. Άντε, λαδάκια μου. Άντε, λέμε. Πέντε άντρο, δώσε πέρας. Να ζήσεις ροδούλα και χρόνια πολλά, μεγάλη να γίνεις με άσπρα μάτια, παντού να σκορπίζεις στο στόχο και όλοι κάνουν μία σοφή. Ευχή. Μπράβο! Ναι, 49. Είσαι το 48. Στα 105. 103. Αμάνα μου και Κλείστηκε. τραβάζει μια της. Ας το ζζ. Έμπιο. Πού είναι γάμψη. Ναι, πάμε. φωτογραφία της ευκάλω, αυτό είναι μια φωτογραφία της. Βέση μπαταρία. Πατρέ, κάτι. Ρολόι. Κάτι ρε, κάτι. Έτσι είσαστε μόνο εσείς όμορφοι. Είμαι και όμορφος. Δεν μπορεί. Θα είναι μεγάλη ευκαιρία να εντάξει. Από το ακουστικό φαίνεται να σε χάνει μαλάκα. Σκάουτες ένα λεπτό. Θα πάλε. Πάνω, πιάσω. Τι έχεις να πεις στην κάμερα? Όλοι οι πρόσφυγες στα σπίτια τους. Μαγάρι το νέο έτος να βρει Μαγάρι το νέο έτος να βρει την Κύπρο ελευθερωμένη και να είμαστε όλοι αγαπημένοι. Μάλιστα. Αυτά. Βέβαια, μια φωτογραφική να σου κάνει εγώ βέβαια. Δεν τα μια άρχη. Πες την τηλεόραση ρε. Είναι στο πανάκι σήμερα. Και το μεγάλο Σαββατοκύριακο. Δεν είναι το δικό τους. Δεν πρέπει να μιλήσεις Έτσι πάει. Está bien coño, ¿entendés? Για πέρα τους όγγες. Ναι. Α, τα χρόνια σου πολλά Τα ροδούλη. δικά σου έβαλες ευχή. Να, αν μπορείς να μιλήσεις. Να πριν είναι μιλάς. Ναι, κάνεις τα λίγο. Η Ροδούλα στα 48. Ούτε μου, μάτα μου. Χριστό. Α, πάει. Σε λέω νερό. Ναι. Παρακαλώ στο κύριε μου. Παιδιά. Γιάννη. Γιάννη.
Δεν ξέρει να πάει στο σύνδεμα. Πάει στο σύνδεμα. Σβήσεις τώρα με ένα μάτι, άκουσα να σβήσεις το βρεφίδι σου. Άντε ρε, καλή ώρα. Άντε ρε. Άντε σούλη! Άντε happy birthday, ελάτε. Άντε περάς. Καλό τα κεράκια δεν τα σβήσαν ακόμα. Για να σβήσουν. Τώρα είναι καλό. Και σου σούλη. Είδα και όμορφα κοπέγγια. Echame saques de madre. Ahí mu. Le. Άντε κέψε. Να φάμε. Μπορούμε να φάμε, ναι. Μπορούμε να φάμε. Όχι, απαγορεύεται. Έτσι, Χρήστο. Δεν μου κάνεις καλά. Ρε μα από τον καιρό που άσχας εδώ γίνει και σπούκλα. Άντε μέσα. Ανέστητη. Λάλε καλά. Τόμι, αντζήσεις! Σούλη, αντζήσεις! Σήμερα, Τόμι, ήμουν να σε ρωτήσω κάτι. Οι δύο ένοχοι που έπιασαν φαΐν πριν να σβήσει τα κεράκια. Η ημερομηνία λάθος, για να μην ξεχνούμε, είναι 19 του, είναι 7 Τρίτου, 7 Τρίτου το 2003 και είσαι 18 χρονών και σήμερα γίνεσαι ενήλικας. Καλό μου που τα χτεσόμουν. Χτες. 2003, μια σκοπή. Πάνω. Σου λίγο έρεξα σου με τις
πάει! Γεια σου. Πάρε τα φαγητά, να μην σκοτώσει τα παιδιά. Θα σου πω, προσπαθήσαμε κάποιες ρεστίγες παλιά. Θα κάτσε εδώ. Sí, esto es lo que hago. Πώς να το κάνω? Μαμά, έλα. Όλοι, να περιμένεις να μου δείξει. Μπορεί. Δεν πιάνεις εμένα. Δείξε μου να στο γάμο. Ένα λεπτό. Αυτός είναι ο Τόμ και κάποιος άλλος είναι ο Ζούλης. Είναι διπλό. Τι? Ναι, στο μαζικάκι. Αλεξάνδρα! Πολλά αστεία σήμερα. Πιο κοντά, μπορεί να πες πιο κοντά. Ναι. Το πάρτι που είδατε έγινε την Παρασκευή 7 Μαρτίου 2003. Και πόσα κλείσες? 18. Άλλα. Να μπορεί. Δεν μου κάνει ροδούλα όχι. Δούλα. Ρε, στο δούμε. Πάνε. Άντε ρε. Να δε καλά.